Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είμαι η Βίλλα Στέλλα, μέλος της Συντονιστικής Επιτροπής της ΔΑΣΗ, με επικεφαλή στον Γ.Μαστοράκου. Θα κάνετε ησυχία. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είμαι η Βίλλα Στέλλα, μέλος της Συντονιστικής Επιτροπής της ΔΑΣΗ, με επικεφαλή στον Γ.Μαστοράκου. Θα ήθελα να σας καλωσορίσω στην απόψινή εκδήλωσή μας με θέμα τα 50 χρόνια από το θάνατο της Έντιθ Πιαφ, απευθύνοντας έναν σύντομο χαιρετισμό προς τις κυρίες και τους κυρίους που μας τιμούν απόψε με την παρουσία τους. Πρώτα απ' όλα όμως θα ήθελα να ευχαριστήσω εκ μέρους όλων των γυναικών της παράταξης τον υποψήφιο δήμαρχό μας, κύριο Γιώργο Μαστοράκο, ο οποίος τους έκανε την τιμή να τις εμπιστευτεί και να τις φιλοξενήσει στο ψηφοδέλτιό του. Ένα ψηφοδέλτιο δομημένο πέρα από κομματικούς προγραμματισμούς, με έμφαση στα νέα πρόσωπα που φέρνουν την ελπίδα για την ανανέωση της πόλης μας. Οι γυναίκες της ΔΑΣΗ δεν διαφέρουν σε τίποτα από τις υπόλοιπες γυναίκες του Ηρακλείου. Είμαστε εσείς, είμαστε κομμάτι σας. Είμαστε οι μητέρες, οι εργαζόμενες, οι γυναίκες μεγαλύτερης ηλικίας, αλλά και οι νεαρές κοπέλες που ξεκινούν τώρα να φτιάξουν τη ζωή τους. Οι ανησυχίες, οι προβληματισμοί, οι ελπίδες μας για εμάς και τα παιδιά μας, για το μέλλον τους, είναι ίδιες με τις δικές σας. Η καθημερινότητα θύρει εμάς όπως και εσάς και η κύρια επιθυμία μας είναι η βελτίωση των συνθηκών της ζωής μας, η ασφάλεια των παιδιών μας και των χώρων στους οποίους κινούνται. Η εξασφάλιση της αξιοπρέπειάς μας σε προσωπικό και σε κοινωνικό επίπεδο. Ενώνουμε τα χέρια μαζί σας και σας προτρέπουμε να συμμετέχετε δυναμικά, ώστε να συμπορευτούμε σε αυτόν τον νέο αγώνα που ξεκινούμε για το Ηράκλειο και τους κατοίκους του. Οραματιζόμαστε μια πόλη φωτεινή και καθαρή, με σεβασμό στους ανθρώπους, στα παιδιά, στην τρίτη ηλικία. Ένα Ηράκλειο που θα μεριμνά για την ασφάλεια των κατοίκων του και θα στέκεται συμπαραστάτης και αρρωγός σε κάθε τους πρόβλημα. Όμως, για την επίτευξη των στόχων μας, απαιτείται κοινή προσπάθεια, πείσμα και όρεξη για δουλειά. Γιατί για να χτίσουμε και πάλι το Ηράκλειο που αγαπήσαμε, πρέπει όλοι να κοπιάσουμε. Και μόνο με τη δική σας βοήθεια και συνδρομή μπορούμε να τα καταφέρουμε στο έργο μας. Ελπίζουμε ότι θα σας έχουμε δίπλα μας τόσο στον αγώνα μας, όσο και στις σημαντικές πρωτοβουλίες που πρόκειται να αναλάβουμε, εφόσον η κάλπη αναδείξει τον Γιώργο Μαστοράκο δήμαρχο και την ΔΑΣΗ ως νέα δημοτική αρχή. Ευχόμαστε να απολαύσετε τη βραδιά που ετοιμάσαμε για εσάς και καλή δύναμη στην κοινή μας πορεία. Θέλαμε να σας καλέσουμε έτσι να μας απευθύνετε έναν χαιρετισμό. Τώρα η αλήθεια είναι, ξεφεύγω λίγο, θέλω να κάνω μία ερώτηση. Είχα απορφημένο δημοσιογραφικό, δηλαδή να γίνω μια φορά δημοσιογράφος. Πρώτη φορά δήμαρχος. Η απάντηση στο ερώτημα που δεν είναι στημένο είναι πρώτη φορά. Γιατί έχω την όρεξη που ήρθα όταν ξεκινούσα. Καμιά φορά, ξέρετε, από μια ερώτηση βγαίνει μια αλήθεια όταν είναι αυθόρμητη και δεν έχει και το στήσιμο που πολλές φορές υπάρχει. Ευχαριστώ που ήρθατε. Βλέπω έτσι όλο το φιλικό γυναικείο πληθυσμό της πόλης μας, με τον οποίο με συνδέουν πάρα πολλά χρόνια έτσι σχέσεις, μιας και προσπαθήσαμε πάρα πολύ για να βοηθήσουμε τη γυναίκα, είτε να το πω φτιάχνοντας τα σχολιά πρωινά, τα βρήκα πρωί-απόγευμα τα σχολιά, τα κάναμε όλα πρωινά, είτε προσθέτοντας 3 βρεφονιπιακούς σταθμούς στην θητεία μας και το Ίδρυμα Βρεφονιπιακών Σταθμών, είτε φτιάχνοντας μια πισίνα και αθλητικούς χώρους για να γυμνάζουν τα παιδιά, είτε εξυπηρετούντας ακόμα τις μεγαλύτερες ηλικίες με τη δημοτική μας συγκοινωνία, τώρα λίγο το περάμε.
η οποία έχει καταργηθεί και ξέρετε, υπάρχει μια ευαισθησία για αυτούς που δεν μπορούν να χρησιμοποιούν είτε το δικό τους αυτοκίνητο είτε να παίρνουν ταξί, γιατί το κόστος είναι πολύ μεγάλο. Η δημοτική συγκοινωνία ήταν μια ανακούφιση. Είτε ακόμα με την εξυπηρέτηση μέσα από τις υπηρεσίες του Δήμου, δίνοντας μια προτεραιότητα πάντοτε στην ευαίσθητη σχέση που πρέπει να έχει κάθε εξουσία η γυναίκα, η οποία είναι η μήτρα του πίκτη, αλλά που φέρνει στον κόσμο και ιδιαίτερα την εποχή μας με τα τεράστια δημογραφικά προβλήματα. Γι' αυτό λοιπόν σας ευχαριστώ όλους που ήρθατε και να ξέρετε ότι όπως ήμουν όλα αυτά τα χρόνια, με τις ιδιαίτερες ευαισθησίες προς το ισχυρό φίλο, τη γυναίκα δηλαδή, το ασθενές, έτσι θα συνεχίσουν να είναι. Η πόλη μας τιμήσει στις εκλογές της 18ης Μαΐου και μας εκλέξει νέα δημοτική αρχή. Υπάρχει ένα ερώτημα. Γιατί διαλέξαμε την Έντιθ? Το άκουσα από πολλούς. Δεν μπορούσαμε να διαλέξουμε κάποια Ελληνίδα. Και η απάντηση είναι γιατί οι Γάλλοι τίμησαν την Ελληνική. Ρωτήθηκαν οι Γάλλοι γιατί τιμούν μια Ελληνίδα. Ζούμε σε μια Ευρώπη παγκοσμιοποιημένη. Για μας η Ευρώπη δεν έχει σύνορα. Είναι η πατρίδα μας. Ζούμε μέσα σε μια Ευρώπη του πολιτισμού. Μια Ευρώπη που θέλουμε να την κάνουμε πιο δίκαιη για αυτούς που αδικούνται. Και διαλέξαμε μια γυναίκα σύμβολο, η οποία έδωσε μια μάχη επιβίωσης και ύπαρξης με ένα τεράστιο ταλέντο που δοκιμάστηκε σε όλη της τη ζωή, αλλά που στάθηκε και που πέθανε όρθια πολύ μικρή στα 49 της χρόνια, τραγουδώντας δηλαδή ένα ροζ, δηλαδή ζωή σαν τριαντάφυλλο. Για τη ζωή της πράγματι μαράθηκε όπως μαράθηκε το τριαντάφυλλο σιγά σιγά. Γι' αυτό διαλέξαμε την Έντιθ, γιατί είναι ένα σύμβολο. Έτσι λοιπόν απαντάμε σε όλους αυτούς που ίσως καλοπροαίρετα, εύχομαι όχι κακοπροαίρετα, μα λένε δεν υπάρχουν Ελληνίδες. Βεβαίως υπάρχουν Ελληνίδες που τις έχουν τιμήσει κι άλλοι. Ένα κλασικό παράδειγμα είναι, ξέρω εγώ, τον Παπα-Νικολάου τον έχει τιμήσει όλος ο κόσμος, ας πούμε, για το τεστ. Ή ξέρω εγώ την Αμαλία τη Φλέμη, την έχει τιμήσει όλη η Ευρώπη. Ελληνίδα, αυθεντική Ελληνίδα. Ότι πίσε την κυρία, η οποία είναι ζωή βεβαίως, την κυρία Γλίκα Τζιαρδελέ, η οποία ήταν και πρίστανη του Πανεπιστημίου του Πανεπιστημίου. Είναι σημαντικό. Αν λοιπόν δίνουμε μια απάντηση και στους καλοπροαίρετους που ρωτάνε γιατί. Επίσης σήμερα δίνεται μια απάντηση από το Παρίσι. Ξέρετε, η Έντιθ ήταν σύμβολο στο Παρίσι. Ήταν σύμβολο γιατί ξεκίνησε τραγουδώντας στους δρόμους και στα τσίρκα. Ο πατέρας της ήταν δούλευε στα τσίρκα. Έτσι είναι κομπάσος, ψεύτο ακροβάτης και όλα τα σχετικά. Σε αυτό λοιπόν το Παρίσι του Μεσοπολέμου, στο οποίο έζησε και με τη φωνή της το συνόδευσε στα... Καθίστε κυρία, δεν αντικαθίστε, εγώ θα την ορθήσω. Σε αυτό λοιπόν το Παρίσι του Μεσοπολέμου έζησε το δικό της μύθο, ο οποίος ήταν ένας μύθος που όχι μόνο ξεπέρασε τα σύνορα του πολύ όμορφου Παρισιού για όσους έχουν πάει. Είναι μια πόλη του πολιτισμού, όπως ξέρετε, με τρομερή ανάπτυξη. Έζησε τα χρόνια της κατοχής, τραγούδαγε για τους ζώντας, για αυτούς που ζούσαν στον κατακτητή Γάλλους, κόντρα τους Γερμανούς. Εν πάση περιπτώσει έστησε μια ζωή ολόκληρη και το μήνυμα έρχεται και σήμερα του Παρίσι. Δεν ξέρω αν κάποιοι το έχετε πληροφορηθεί από τις ειδήσεις. Για πρώτη φορά εξελέγει Δήμαρχος γυναίκα στο Παρίσι. Είναι σημαντικό και αυτό. Το λέω λοιπόν σήμερα γιατί είναι άλλη μια τιμή στη γυναίκα του Παρίσι. Ανέδειξε για πρώτη φορά στην ιστορία του Δήμαρχου γυναίκα και εύχομαι και στο Ηράκλειο μετά από εμάς. Θέλω να ευχαριστήσω, υπάρχει. Από εμάς είπα μετά από εμάς, από εμάς. Θέλω να ευχαριστήσω τις κοπέλες όλες τις παράδειξες, τις οποίες θα τις αναφέρω, που οργάνωσαν αυτή την πολύ ωραία εκδήλωση. Στο πρόγραμμα περιγράφονται όλοι που βοήθησαν τη Γογό, η Κατερίνα, ο Γιάννης, η Μαρία,
και όλες τις κοπέλες εδώ, κάτσε μήπως ξεχάσω και καμία, αν θα τις παρουσιάσω κιόλας έτσι. Και να πω ακόμα ότι στην εκδήλωσή μας μετά από το χρονικό της Έντιθ έχουμε και δύο πολύ... Έχουμε δύο πολύ καλές κυρίες, ίσως κάποιοι τις ξέρουν. Η μία είναι μια πάρα πολύ καλή πιανίστρια και είναι μια πολύ καλή κιθαρίστα. Και μάλιστα έχουν και σχέση με τη μουσική. Η μία είναι κόρη του Ζάκη Μοναχέα, του διάσημου ενορχιστρονητή, και η άλλη είναι η κυρία Φωτάκη. Και έχουμε και μια πολύ καλή ηθοποιό, την κυρία Γρηγορίου, η οποία θα μας απαγγείλει όλο το ιστορικό αυτό, μάλλον θα μας περιγράψει, θα μας ταξιδέψει σε όλη αυτή τη ζωή της Έντιθ, όπως την έχουμε ετοιμάσει για να την παίξουμε. Κλείνοντας λοιπόν αυτή την μικρή εισαγωγή, ίσως είναι και λίγο πιο μεγάλη, δεν ξέρω αν πρέπει τώρα να πω ότι υποψηφίες μας τώρα, έτσι, ή μετά. Λοιπόν, να τις πω τώρα λοιπόν, θα τις πω έτσι και λίγο. Η Κατερίνα Αλεξίου, η οποία δεν είναι εδώ γιατί είναι στο πρώτο μήνα της Κοίησεως. Η Ελένη Βλαχάκη, τώρα πάω στο Χ για να μην έχω. Η Βάνια Χολίδου, που είσαι στο Β, τώρα η Βάσο η Βουλγάρη, που είσαι Βάσο. Ξαναπάω τώρα κάτω-κάτω, η Γεωργία Υπεργάμενη, που είσαι η Γεωργίτσα. Ανεβαίνω πάλι απάνω, η Μαρία η Καούκη, που τι. Πάλι κάτω, η Δήμητρα Δίσκου, που είναι. Η Κατερίνα η Κυρίτσι, που είναι. Η Κατερίνα η Μαρασλή. Ερχόμαστε σε όλες καλή επιτυχία. Δεν είναι... ξέχασα. Δεν μου την έχουν δώσει εδώ, δεν φταίω εγώ, ρε Στέλλα. Κατερίνα, η Στέλλα η Σκαρλάτη Παπαγεωργίου. Ξέρετε, κάποτε το κάνουν αυτό επίτηδες για να δείξουν μια υποψηφιότητα περισσότερο. Δεν το Λοιπόν, και πάλι ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ που ήρθατε. Είναι μια πολύ ωραία βραδιά, ελπίζω να την απολαύσουμε όλοι. Και εγώ έχω ανάγκη, γιατί μέσα στην πίεση των γεγονότων, μια όαση μια βραδιά τόσο με πολύ μεγάλη ευαισθησία. Επίσης πρέπει να ευχαριστήσω και την Βάσο, που μαζί με την Ελευθερία, με τα μικρά ονόματα, ήταν αυτές που παρουσίασαν μια απόπειρα δικιά μου πριν 3,5-4 μήνες σε αυτόν τον χώρο, που κάποια μικρά ποίηματα που είχα γράψει, που τα διάβασαν εκείνες και θέλω να τις ευχαριστώ που είναι πάλι μαζί μας, γιατί συναντιόμαστε και σε άλλη μια ευαίσθητη στιγμή. Ελπίζω ότι θα συναντηθούμε για τα επόμενα 5 χρόνια, γιατί η ευαισθησία με αυτόν τον πολιτισμό ήταν πάντοτε γνωστή σε όλους. Ρε Βάσο, τι να κάνω, η Βάσο η Τροχίδου είναι εκεί πίσω. Είναι γραμμένη εγώ Λοιπόν, καλή μας διασκέδαση. Δεν ξέρω το πρόγραμμα πως έχει, ας έρθουν οι κοπέλες εκεί. Η κυρία Γρηγορίου μας. Λοιπόν, άντε, καλή διασκέδαση.
Ενώ όταν δεν θυμήθηκε του σπίτους της, δημιούργησε μια τεράστια διεθνή και αέναη επιτυχία. Μαντάμ, Έντιθ Πιαφ, αυτό έκανε. Σε κάθε πρόβλημα δεν έβρισκε τη λύση, αλλά το θρίαμβο. Σαν το φίμι να γινόταν ξανά και ξανά μέσα από τους άκρες της. Τρέκλιζε στη σκηνή, ούσα βαριάρες του, μα η φωνή της διαπερνούσε κορμιά, σκέψη, συναισθήματα, ακόμα και τον ίδιο τον χρόνο. Και ταξίδεψε μέχρι σήμερα. 50 χρόνια μετά το θάνατό της, ατόφια, με όλα τα στα καράκια. Αυτή η ηλεκτρική και καλυμμένη με μαντεία blues φωνή είναι το κύριο ντοκουμέντο που αποδεικνύει πως πρόκειται για πραγματικό πρόσωπο. Και όχι για μια αντιμένη στα μαύρα, σκυθροπείο ή γαργικό, πρόσωπο πραγματικό. Μας οδηγεί σε μονοπάτια φτώχειας, μιζέριας, ορφάνιας, εγκατάλειψης, θανάτου, φόνου, συμπόνιας, πάθους, έρωτα και τελικά εξηλαίωσης. Η μικρή μεν το δέμας, αλλά μεγάλη στα ψυχικά αποθέματα Γαλλίδα τραγουδίστρια, γεννήθηκε στις 19 Δεκεμβρίου του 1915. Δεν ήρθε στη ζωή κάτω από τα λάμπα η Βαρέλη, ούτε στο δρόμο. Σύμφωνα με το βίντεο που έκλεισε και διέδωσε ήδη. Είχε ύψος μόλις 1,47. Ακριβώς όσο και ο ακροβάτης πατέρας της Λουίς Αλφόνς, και ονομάστηκε Έντιθ σε ανάμνηση της Αγγλίδας ηρωίδας Έντιθ Πιαφ, που εκτελέστηκε από τους Γερμανούς. As Έντιθ Πιαφ told it, the story of her life began literally on the streets of Paris. On a December morning in 1915, Edith's mother, already in labour, went into the street in front of her father's building looking for her husband. Well, she was in the street, I think, because she thought she was going down the street. She thought she'd better see her husband on his way, and he was supposed to be on his way there, but he was stopping at every bistro and having a drink, so he was a bit late. That's the story. Two passing police officers comforted Edith's mother, and the baby arrived before her father did, on the pavement in front of 72 Rue de Vendée. Well, it wasn't true at all, but she liked to believe that. There must be a legend everywhere, and everybody who doesn't know much about her, they still believe this. But I've got the documents from the local Greek hospital where she was born, but reality is very boring, really. Much better here. Ο πατέρας της έφυγε για το μέτωπο, καθώς η Γαλλία ήταν σε καιρό πολέμου και η τραγουδίστρια μητέρα της Βίλλα Στέλλα αλήθευε στο κομμάτι, τραγουδώντας σε φτηνά καμπάρε. Εξαρτημένη από τη μορφήνη, εγκατέλειψε την μικρή διάρκεια μια πρόβλημα. Οι συνθήκες που ζούσε το μωρό ήταν άθλιες. Γι' αυτό και η γιαγιά Μεγιά έβαζε κρασί στο πιπερό του ώστε να σκοτώνει τα μικρόβια. Δεν θα ήμουν η Πιαφ αν δεν τα είχα ζήσει όλα αυτά, είπε κάποτε αναφερόμενη στην αιμονή που απέκτησε με την καθαριότητα. Σε τέτοιο βαθμό μάλιστα, που έκλεινε το κρέας μέχρι να λιώσει πριν να το μαγειρέψει. Ο πατέρας της Πιαφ επέστρεψε από τον πόλεμο και είδε το παιδί του ισχνό και ραχητικό. Με αποτέλεσμα να το στείλει στη μητέρα του που ήλεγχε έναν οίκο ανοχή στην Νορμανδία. Εκεί μεγάλωσε η Γαλλίδα τραγουδίστρια, μαζί με τις φόρμες, που την αγάπησαν και την φρόντισαν πράγματι πολύ, σαν δικό τους παιδί. Αυτός είναι και ο λόγος που τη σύμμισε μέσα από τα τραγούδια της, και ιδιαίτερα το μιλό, το οποίο έγραψε ένας από τους πολλούς εργατές της, ο κερκυραϊκής καταγωγής τραγουδιστής, συνθέτης και συνεργάτης της, ZonewsT.V. Τα 8 κορίτσια που την πρόσεχαν προσεύχονταν για το μωρό του οίκου τους νυχθημερών, όταν ξαφνικά αυτό του φλώθηκε το 1919. Η όρασή της επανήλθε 4 χρόνια αργότερα, το 1923. Και παρόλο που οι γιατροί είπαν πως επρόκειται για χειροτίτιδα, η οποία θεραπεύτηκε σταδιακά, η έρη της Αφροδίτης και η γιαγιά Ντασιό υποστήριζαν επιμόνως ότι εκπληρώθηκε το τάμα της τελευταίας, την Αγία Τερέζα, την αγαπημένη Αγία της Πιαφ. Στα 9 της χρόνια έφυγε από τις Ελληνικές της. Είχε ήδη αντιληφθεί τι επαγγέλλονταν τα κορίτσια. Το εφημέριο της περιοχής συμβούλευσε τον παπά Λουί να απομακρύνει το παιδί από το σπίτι της αμαρτίας. Πήρε τους δρόμους και το παρέμβασε. Εκεί βρίσκονται το πραγματικό και το κοντινό της σπίτι. Δεν ονομάστηκε τυχαία και Αγία των Ρώμων. Οι περαστικοί γνώρισαν πρώτοι το χάρισμα της φωνής της και την παρατηρούσαν έκπληκτη. Όταν
με δύναμη και περηφάνεια τους μοναδικούς τύπους που γνώριζε. Αυτούς της μασαλιότητας, του εθνικού ύμνου της Γαλλίας. Στους δρόμους πήρε και τα πρώτα μαθήματα υποκριτικής που ασυνείδητα διαμόρφωσαν το μετέπειτα σκηνικό δαίμονα του θεάτρου Ολυμπιάδου. Ο πατέρας της επιζητούσε τη συντροφιά των γυναικών και χρησιμοποιούσε ως δόλωμα τη κόρη. Δεν έχω μαμούλα, είναι μοναχούλα, γιατί με πάρεις. Θα θέλετε να γίνετε εσείς η μαμά μου, έλεγε η μικρή πια της κυρίας. Ο έπρεπε. Ενίοτε κοιμόταν ανάμεσα στον παπά της και την εκάστοτε ερωμένη. Στα 15 της χρόνια έφυγε από δίπλα του και τη συνοικία Μελβίλ για το Παρίσι. Παρέα είχε τη φίλη της Σιμών Μπερτό ή αλλιώς Μωμό, με την οποία έκαναν διάφορες δουλειές του υπογραφείου αλλά και άλλες. Εχθές. Οι πενταροδεκάδες. Τότε γνώρισε τον Λουί Μπικόν, τον οποίο παντρεύτηκε και απέκτησε μαζί του μια κόρη, τη Μαρσέλ. Ο Λουί τη ζήτησε να πάψει να τραγουδάει στους δρόμους και να βρει μια φυσιολογική δουλειά. Φυσικά και έκανε το χαρτί του συζύγου της και εργάστηκε σε γαλακτοπολείο για μια εβδομάδα. Έπειτα παράτησε και αυτόν και το γαλακτοπολείο για τα γαλανά μάτια ενός λεγιονάριου. Στη Μαρσέλ συμπεριφέρθηκε όπως η μητέρα της Ανέτα σε αυτή. Δεν της έδωσε ποτέ μηνυτική στοργή και η ίδια δεν της έπλαξε. Ασχολήθηκε με την κόρη της όταν την έχασε από μηνικήτρα, πριν κάτι μικρή συμπληρώσει τα 2 της χρόνια. Η Πιαφ, που σύμφωνα με τον αστικό μύθο, χρειάστηκε να πλαγιάσει με έναν άντρα για να καλύψει τα έξοδα της κηδείας του παιδιού της, συνετρίτη. Στα 17 της μετακόμισε στην κακόφημη Πιγάρ και από εκεί περπατούσε ως τα ηλίσια παιδεία με τα πόδια. One October day in 1935, she decided to perform on the other side of the city, far from the poverty-stricken streets where she'd grown up. She was in a small street near the Champs-Élysées, and there were some people around, as usual, because she had already a really good voice. And among the people around, there was a man, very elegant, and he approached her after the performance. And this man was called Louis Leclerc. He was a sort of minor impresario, really. He was definitely homosexual, and so not everybody approved of him. He had this club where people went to have dinner, 9 o'clock or so, and go on cabaret singing till 3 in the morning. So it was here that he actually talked to her. He was walking, he hears her, then he turns around, he says to her, "What's your name?" "I'm Louis Leclerc. Do you want to come and sing in my cabaret?" The only thing Leclerc didn't like about Edith Giovanna Gassion was her name. And right away he says that Giovanna Gassion doesn't fit. It's not the name of a singer. And she says, "Well, it's my father's name." He says, "Okay, but it's not a singer's name. And we will name you Lamont Piaf, like a little bird." He says, "Like a little bird from Paris. I found you in the street. You're going to be named Piaf." Piaf is slang for a little sparrow. At Louis Leclerc's club, a little sparrow found herself singing for the elite of Paris. Among them, the celebrated cabaret singer Miss Tanguette and the actor-singer Maurice Chevalier. Very sophisticated little audience. They liked something new. They didn't want the same imitation Folie Bergère stuff which you couldn't do in a small club. They wanted something intimate and perhaps a little bit sordid looking, made them feel, well, picturesque, put it that way. She didn't even have a dress, and he didn't want to buy her anything. He wanted her to be just like that. To them, she was very exotic. She represented the image they had of the poor people of Paris. It's just like a cliché. She was the streets. Some composer once said that her voice sounded like if it were rinsed in the gutter. With her star rising, Piaf never lost sight of the fact that it was but a short trip back to her old life. And then, in the early morning hours of the 6th of April 1936, she telephoned Louis Leclerc at his home.
a strange voice answered and summoned her to the flat. Ripley had been shot and killed. And nobody has to this day ever found out who shot him. I think that some men had come in to see him. And then there was the sound of a shot and they disappeared and were never found. The shock of losing her friend and mentor was only part of the day's bad news. The police wanted Piaf for questioning. So during a few days, the police thought that she played a role in Ripley's murder, death, which is not true. Unfortunately, in the end, they saw that she was not the sort of girl who would go around shooting an elderly home. Μετά το φόνο του Λιαγκλέμ, απέκτησε νέο μέντορα. Ο συνθέτης Ρεϊμόν Άσο είχε δει την Πιαφ στο μαγαζί που τραγουδούσε. Αυτός της δίδαξε μουσική, ξεδίπλωσε όλο της το ταλέντο και ελευθέρωσε τα στοιχεία της jazz και του blues που κρύβονταν στο ηχόχρωμά της. Με τη βοήθειά του έφυγε από τα μικρά καφέ που τραγουδούσε και πέρασε την πύλη των music halls. Μαζί του έζησε μια παθιασμένη σχέση. Ο Άσο παράτησε τη σύζυγό του και έμεινε με την Έντιθ Πιαφ σε ένα ξενοδοχείο. Της έκοψε το αλκοόλ, τους άντρες και τα ξενύχια και έπειτα τον έκοψε και αυτή από τη ζωή της. Όχι από αντίδραση, μα επειδή βαρέθηκε. Άλλωστε το 1939 ο Άσο επιστρατεύτηκε και η Πιαφ δεν είχε την υπομονή να περιμένει σαν την Πινελόπη το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Παράλληλα, ένας νεαρός ηθοποιός, ο Πολ Μερίς, είχε κερδίσει το ενδιαφέρον της. In June 1940, the Germans invaded Paris and the Nazi flag flew on the Eiffel Tower. Cabarets and music halls stayed open more or less as usual under the Nazi regime. Paris represented a town of pleasure for German soldiers. When they were on leave, they went to Paris to meet girls, to go to cabaret. Piaf continued to sing during this period. She and a lot of singers and actors in Paris were sent to Germany to entertain the French prisoners of war. And people said that she had fraternized with the Germans. That was quite untrue. Paris was liberated by Allied forces in August 1944. In this optimistic climate, Piaf sat in a cafe and scribbled the lyrics to a love song on a napkin. You know, there's something that people don't know, that Piaf wrote herself a lot of songs, almost 100, you know. When he speaks to me softly and whispers to me softly, I see life through rose-colored glasses. Quand il me prend dans ses bras, qu'il me parle tout bas, je vois la vie en rose. For Piaf, whose repertoire was steeped in tragedy, the song was uncharacteristically optimistic. I'm not impressed or feeling that the rules, but most people, well, when I say most people, those who like songs to be lyrical and rather sweet. La Vie en Rose was to prove one of Έντιθ Piaf's most enduring and recognizable hits. But for Piaf, life and love would never be as rosy as the lyrics of her legendary song. In the spring of 1944, Έντιθ Piaf performed at the Moulin Rouge, one of the top nightclubs in Paris. Her warm-up act was a handsome 22-year-old singer named Yves Montand. She had heard him on other occasions, and she didn't think she liked his singing very much. He would sing sort of pseudo-cowboy songs and things of that sort. Piaf was in the middle of an affair with her latest composer, but dropped him for the up-and-coming crooner, and she decided to make him a star. She made him. She told him what colour to wear, how to move. The first time she saw him, he had a big cowboy hat. Anything from the States was considered very fashionable, and a checkered jacket, which was his idea of being American. She told him, that doesn't work. You
You have to wear dark colours. We have to be able to see all your gestures. And she started to loosen him up like a dancer. She made Montel into a great star. Really did. Piaf appeared with Montel in the film. He was later to become one of France's top stars. But as the filming ended, so did their relationship. At 31, Έντιθ Πιαφ was the most popular singer in France. But for her, that was not enough. She wanted to conquer America. Στις 18 Σεπτεμβρίου του 1946, πριν αναχωρήσει για τις Ηνωμένες Πολιτείες, έδωσε μια παράσταση στο θέατρο Κοτοπούλη. Τότε ήταν 31 χρόνων και το τραγούδι La Vie en Rose είχε ήδη γίνει τεράστια επιτυχία. Η Έντιθ Πιαφ συγκλώνησε τα πλήθη. Λέγεται ότι μετά τη sold out παράσταση συναντήθηκε με τον Δημήτρη Χόρν, ο οποίος ήταν μόλις 25 ετών και 6 χρόνια μικρότερός της. Η κορυφαία Γαλλίδα ερμηνεύτρια δεν έχασε χρόνο. Επέστρεψε στο Παρίσι και αμέσως του έστειλε μια τετρασέλιδη επιστολή με ημερομηνία 20 Σεπτεμβρίου του 1946, γραμμένη με γαλάζιο μελάνι. Αποκαλούσε τον Έλληνα ηθοποιό Τάκη και μέσα από αυτήν του εξέφρασε τον διαδραματικό έρωτά της. Σ' αγαπώ, όπως δεν αγάπησα ποτέ κανέναν Τάκη. Μη μου πληγώσεις την καρδιά. Μπορεί να έρθει στο Παρίσι με την ειρήνη, αλλά μάλλον δεν το βλέπω. Έτσι θα έρθω εγώ κοντά σου τον Νοέμβριο. Κανείς στον κόσμο δεν θα με εμποδίσει να έρθω στην Αθήνα. Όμως αυτό που πρέπει να κάνεις χωρίς τη σταγόνια είναι να έρθεις στην Αμερική το Δεκέμβριο. Έτσι θα ξανασμίξουμε εκεί και από εκεί ελπίζω να σε φέρω στο Παρίσι. Όταν το γνωρίσεις, θα τα αγαπήσεις όσο κι εγώ. Αν πας στο Λονδίνο μετά την Αμερική, θα πάω κι εγώ. Θα ήθελα πολύ να ζω κοντά σου. Νομίζω πως θα μπορούσα να σε κάνω ευτυχισμένο και πιστεύω επίσης πως σε καταλαβαίνω πολύ καλά. Ξέρω πως είμαι ικανή να τα παρατήσω όλα για σένα. Επιστρέφοντας από το ταξίδι μου στην Αθήνα, έλαμπα και αυτή η λάμψη οφείλεται σε σένα, ερωτά μου. Σε περίπου 50 μέρες θα έρθω πάλι στην Αθήνα, την οποία πλέον αγαπώ όσο και το Παρίσι. Ο αγαπημένος και αν μη τι άλλο ξεχωριστός Τάκης της Πιαφ, 2 μήνες αργότερα, τον Νοέμβριο του 1946, έλαβε και ένα τηλεγράφημα, το οποίο επίσης ξεχύλιζε από το πάθος της αυτοκραπωμένης τραγουδίστριας, αλλά και την απόγνωσή της. Θα σε περιμένω όσο καιρό θα χρειαστεί. Δεν έχω αγαπήσει άλλο άνθρωπο όπως εσένα. Στοπ. Θα σου γράψω αύριο. Στοπ. Εάν μπορείς, γράψε μου στο όνομα κυρία Πηγά, στην οδό Περί 26. Μη βάλεις το όνομά μου στη διεύθυνσή σου, το εμπιστοσύνη. Έντιθ. Η Αντρέ Πικάρ ήταν η γραμματέας της από το 1940 έως το 1950 και η γυναίκα με την πρώτη της οποίας η Πιαφ έσωσε πολλούς Εβραίους στην κατοχή. Το ρετικό πάθος του σπουργητιού της Γαλλίας για τον χώρο δεν ευωδόθηκε, είτε επειδή ο Έλληνας Εμπρεμιέρ δεν εκδήλωσε ενδιαφέρον, είτε γιατί εκείνη την περίοδο βρίσκονταν και οι δύο σε σχέση. Η Έντιθ Πιαφ είχε πια εξαπλωθεί στην Ευρώπη σαν με επιδημία. Μα η πρώτη της απόπειρα να κερδίσει το κοινό της Αμερικής ήταν ανεπιτυχής. Οι Αμερικανοί πίστευαν πως θα δείξαν μια λαμπερή Παριζιάννα. Αλλά στη σκηνή ανέβηκε ένα μαυρωτημένο πλασματάκι που θέλησε να τους ταξιδέψει με σκοτεινές νότες και ακαταλαβίστικα λόγια. Για καλή της τύχη, οι ακροατές ήταν αυτοί που δέχτηκαν σκληρή κριτική από έναν δημοσιογράφο, ο οποίος τους έπεισε ότι πρόκειται για τεράστιου βεληνικούς καλλιτέχνητα. Η αντίδραση του κόσμου στην πρώτη της εμφάνιση του θύμωσε και αποφάσισε να μάθει γλύκα. Τελικά έλαμψε και στην Αμερική, όπου βίωσε μια μεγάλη φιλία με τη Μάρλεν Ντίτριχ, ενώ εκείνη την περίοδο έζησε και έναν φλογερό έρωτα με τον συμπατριώτη της παγκόσμιο πρωταθλητή της πυρμαχίας, Μαρσέλ Σερντάν. He took away the sourness and hopelessness that was poisoning me, she later wrote. On the 28th of September 1948, Piaf sat ringside to watch Serdar win the World Middleweight Championship, a title he would later lose to Raging Bull Jake LaMotta. A rematch was scheduled for December 1949, as Piaf was to begin another engagement in New York. On the 27th of October, the small plane bringing Marcel Cerdan back to America crashed in the Azores. There were no survivors. Devastated
still performed that evening, dedicating the show to the man she considered the love of her life. One of her biggest hits, Hymne à l'amour, was a tribute to her own lost love. In 1952, the latest in a long string of romantic affairs took a surprising turn. The French singer and composer Jacques Piles proposed, and, remarkably, Edith accepted. At 36, she became a bride. After a civil ceremony in France, the pair were married in New York on the 20th of September 1952. Marlene Dietrich served as Piaf's maid of honor. Όταν παντρεύτηκε τον Piles, δεν είχε ξεπεράσει την κατάθλιψη που της προκάλεσε ο θάνατος του Σερντάν, ενώ ήταν ήδη εθισμένη στη μορφήνη, την οποία της χορήγησαν οι γιατροί, έπειτα και από το δεύτερο σοβαρό τροχαίο ατύχημα της ζωής της. Παράλληλα, την είχε στοιχειώσει και ο αλκοολισμός. Η αποτοξίνωση που ακολούθησε δεν είχε αποτέλεσμα και έμεινε κλεισμένη στο σπίτι της επί 2 χρόνια. Αναστήθηκε το 1955, όταν της ζητήθηκε να τραγουδήσει και πάλι στο θέατρο Ολυμπιά. 1 χρόνο μετά χώρισε με τον Piles και το 1958 σχετίστηκε με τον Ζορς, ο οποίος όμως ήταν αρκετά ισχυρός χαρακτήρας για να αποδεχτεί τους αυλικούς της Πιαφ, που της χορηγούσαν ναρκωτικά και εξαντλούσαν έτσι τους καλούς τους τρόπους, τους φίλους τους. Όμως τα κύρια τη θέση με τους υπόλοιπους συντρόφους της δεν την άντεξε και την εγκατέλειψε, προκαλώντας της μεγάλο θύμα. Στα τέλη της δεκαετίας του 50, η Έντιθ Πιαφ κατέρευσε πάνω στη σκηνή σε ένα κονσέρτο στη Στοκχόλμη και οι γιατροί διέδωσαν καρκίνο στο ύπαρ. Και όμως συνέχισε τις περιοδίες της και αστρίκλιζε και ασπαραπατούσε ενώ τραγουδούσε. Είχε πάντα μαζί της μια νοσοκόμα για να της χορηγεί μορφήνη και να απαλύνει τους φλεχτούς της πόνους. Προσπαθούσε ακόμα και να χορέψει για να διασκεδάσει το κοινό της. Le misère ébranche la foule. Parfois soulever nos corps, s'enlacer sans vol, et autant ne pleurer pas nous enivrer. Et la foi qu'elle a poussée par son sourire, notre enfer s'est rejailli au fond de moi. Sacré parmi les rives, dans la foule arrachée d'entre mes bras, emporté par la foule qui traîne, nous entraîne, nous éloigne l'un de l'autre, je lutte et je me débat, mais le son de ma voix s'écoute dans l'avenir des autres, et je crie de pleurs de froid, de rage et de pleurs, et traîné par la foule qui s'élance. Moi, maudissant la foule qui me vole, comme il m'avait donné que je n'ai jamais retrouvé.
αδυναμία που υπάρχει στους νεότερους άντρες και μάλιστα σε αυτούς που φέρουν ελληνικά γονίδια. Μετά τον Μουσταγή και τον Χόρν, αγάπησε τον κατά 20 χρόνια μικρότερο της κομμωτή Θεοφάνη Λαμποκά. Η Πιαφ ήταν πια 46 χρόνια και ο Θεοφάνης Λαμποκάς μόλις 26. He was extremely devoted, very tender and very kind. Well, this is almost my son. In a way, she was so much older. And yet he appears to organise her heroes for it. And people said, really, well, he's much too young, you can't marry him. But she did. On the 9th of October 1952, Piaf and Van Lucas were married in a Nick ceremony. As she had many times before, she set out to make her immediate protégé a star. Just as Louis Le Play had given Piaf her stage name years before, Piaf turned Theophanis Van Lucas into a tale itself, from the Greek word for love. Together they performed in Paris and toured the south of France. De Michel che nous avons créé la Centre nella rivoluzione dalla a quanta terra al mondo. Però
εκφράστηκε από τη φωνή του σπουργικού. Ο τίτλος της γαλλικής εκδοχής του τραγουδιού είναι «Οι εραστές του Τουριέλ» και πρόκειται για το μουσικό θέμα της ομώνυμης δραματικής ερωτικής ταινίας. Η αυλαία της Πιαφ σιρτά έπεφτε. Την άνοιξη του 1963 διακομίστη στο νοσοκομείο με την επωνικό ίδιο. Έπεσε σε κόμμα για 2 εβδομάδες. Ο αφοσιωμένος την πήγε στην Νότια Γαλλία για να αναρρώσει και έκτοτε δεν αντάμωσε ξανά το κίνημα της, παρά μόνο στην κηδεία της. Η προβολής έσβησε.